Βίντεο. Χριστίνα. Βίντεο. Πού το στέλνεις? Εσένα. Σε μένα ρε τρέπεσαι ρε Όχι λιγάκι. ρε, στη Λίντα. Κάτσε καλά ρε. Πού θα το δείξεις? Πού θα το δείξεις? Γιώργο, θα μας βγάλεις στο δηλαδή. Γιώργο. Hi George. Έλα, χαίρετε κι εσύ. Hi Linda. Ναι, πες τρώω τώρα. Λίντα. Hi George. Hi Linda. Hi Chris. Το μικρός. Χριστός. Α. Και η γυναίκα του Και George. η άλλη, η μεγάλη. Ποιο βάλε. Καλά, ναι. Α, hi Lil Jenny. Πώς την είπε? Πώς την είπε? Καλύτερα να μην το δείξαμε το βίντεο. Πώς το είπε? Hi Jenny. I love you. I love you. I love you. Και το μυαλό σου είναι θολό και το δικό μου πιο λυψό. Το μαμά που τρώει να έχουμε αποδείξεις μετά ότι σε έλεγε. Να λέω ότι... Αποδεικτικά στοιχεία, τι. Τι βλέπεις, βίντεο. Εσένα. Θύε, τώρα τι μου θυμήσατε, έχω μία φωτογραφία με τον George, με τραβάει ο George, τον τραβάω και εγώ και είμαστε... Το έχω δει, το έχω δει. Την ναι. έχει τη Την έχω, φωτογραφία. ναι, ναι. Την έχω και εγώ τη φωτογραφία. Τι. Να.